Με την εξέλιξη της τεχνολογίας, τα παιδιά για πρώτη φορά έχουν άμεση πρόσβαση σε έτοιμες λύσεις. Αυτό είναι κάτι που υποβαθμίζει τη σκέψη και επηρεάζει την ανάπτυξη της νοημοσύνης τους. Ως γνωστόν, οι ηλικίες 4 έως 10 ετών είναι οι πιο καθοριστικές στο βαθμό ανάπτυξης του δείκτη νοημοσύνης. Με αυτά τα δεδομένα, δύσκολα θα μπορέσουν να αναπτύξουν τη νοημοσύνη τους στο μέγιστο δυνατό βαθμό. Ούτε όμως θα διαμορφώσουν έναν αυτόνομο τρόπο σκέψης. Σε αυτό το πρόβλημα, η εκπαιδευτική πλατφόρμα Beanstein δίνει μια εναλλακτική αντιμετώπιση και άλλη οπτική. Η Beanstein είναι μια online συνδρομητική πλατφόρμα που προσφέρει λύσεις στις αναζητήσεις γονέων και παιδιών. Προσφέρει έτοιμο online υλικό, φτιαγμένο από ειδικούς, με επίβλεψη από τον δόκτορα Σοκράτη Κτίστη, ειδικό σε θέματα διάγνωσης και ανάπτυξης νοημοσύνης. Το υλικό αυτό χωρίζεται σε δύο τομείς. Πρώτον, εμπέδωση των δύο κύριων μαθημάτων του σχολείου, των μαθηματικών και των νέων ελληνικών, και δεύτερον, ανάπτυξη της νοημοσύνης, της μνήμης και των δεξιοτήτων σκέψης των παιδιών. Ως προς τον πρώτο τομέα, διατίθενται τα εξής: πληθώρα ασκήσεων για όλα τα υποκεφάλαια των μαθηματικών σύμφωνα με το επίσημο αναλυτικό πρόγραμμα, έτοιμα εκτυπώσιμα διαγωνίσματα, πληθώρα κειμένων για τα νέα ελληνικά με ερωτήσεις κατανόησης και κριτικής σκέψης. Όλες οι ερωτήσεις είναι πολλαπλής επιλογής και όλες οι ασκήσεις είναι σε μορφή quiz. Ως προς την ανάπτυξη νοημοσύνης προσφέρονται τα εξής: έτοιμες ασκήσεις για την ανάπτυξη μνήμης, ασκήσεις για την ανάπτυξη της μαθηματικής σκέψης, ασκήσεις δεξιοτήτων σκέψης τύπου IQ, αντίστοιχες του διαγωνισμού σκέψης Ερατοσθένης. Το υλικό αυτό προσφέρεται σε μορφή που εξυπηρετεί πλήρως γονείς και παιδιά. Πρώτον, διαθέτει αυτόματη διόρθωση και δεν απαιτεί χρόνο ή εξειδικευμένες γνώσεις από τους γονείς. Ο αριθμός στα δεξιά προκύπτει όταν πολλαπλασιάσουμε τον αριθμό των χρωματισμένων τετραγώνων με το 2. Με το τέλος του κάθε τεστ εμφανίζεται το συνολικό αποτέλεσμα, score, του παιδιού, αλλά και οι ορθές και λανθασμένες απαντήσεις ολόκληρου του τεστ. Δεύτερον, αν κάποιος αγοράσει το πακέτο όλων των προγραμμάτων, έχει πρόσβαση σε πίνακα προόδου, στον οποίο καταγράφονται όλα τα αποτελέσματα σε όλα τα προγράμματα. Τρίτον, οι συνδρομητές έχουν πρόσβαση 24 ώρες το 24ωρο από όλες τις συσκευές. Η εκπαιδευτική πλατφόρμα Beanstein είναι ο καλύτερος δάσκαλος του σπιτιού. Είναι μια έξυπνη λύση για τους γονείς που θέλουν τα παιδιά τους να αναπτύξουν πλήρως τη νοημοσύνη τους. Συμβάλλει αποτελεσματικά στο να διαμορφωθεί νοοτροπία ανάπτυξης, growth mindset, την οποία θα χρησιμοποιούν για μια ζωή. Ταυτόχρονα αναπληρώνει τυχόν κενά που δημιουργούνται από την πρωινή διδασκαλία. Επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας beanstein.com.cy για να δοκιμάσετε δωρεάν δειγματικά τεστ από όλα τα προγράμματά μας.